Πώς λέγεται ο μεθυσμένος Άι Βασίλης? Βασιλόπιτα. Πώς λέγεται αυτός που έχει μία τρίχα στο κεφάλι του? Παρατρίχα φαλακρός. Πώς λέγεται ο ειδίποδα στα αγγλικά? Motherfucker. Πώς λέγεται ο κόκορας που φτάνει στην άκρη του γκρεμού, αλλά τελικά δεν πηδάει? Κότα. Πώς λέγεται αυτός που χάνει την μπάλα? Χάνιμπαλ. Αλεξανδρής. Πώς λέγεται ο άντρας από τον πλανήτη Άρη? Μανάρη. Πώς λέγεται ο ξάδερφος του Μίκη Θεοδωράκη? Γκούφι Θεοδωράκης. Πώς λέγονται τα παιδιά της γης? Γήπεδα. Πώς λένε το ελαττήριο στα Ιαπωνέζικα? Πώς λέγεται ο δειλός δεινόσαυρος? Δειλόσαυρος. Πώς λέγεται ο Κινέζος βελονιστής? Πινέζος. Πώς λέγεται το συναχωμένο Πόκεμον? Πικαψού. Πώς νιαουρίζει μια Αλβανή πεινασμένη γάτα? Πινιάου. Πώς λέγεται ο κάτοικος της Ζιμπάμπουε? Ζιμπαμπουίνος. Πώς λέγεται ο χαπακωμένος σκύλος? Σπίτμπουλ. Πώς λέγεται ένα έντομο μέσα σε ταξί? Εν τω μεταξύ. Πώς λέγεται αυτός που κυνηγά τα στρουμφάκια με το φωνικό όπλο? Δράκου Μέλ Γκίψον. Πώς λέγεται αυτή που το πρωί δουλεύει στα χωράφια και το βράδυ σε μπαρ? Τσαπατσούλα. Πώς λέγεται το λάδι που αναστενάζει? Αχλάδι. Πώς λέγεται αλλιώς το γυροκομείο? Πουροθήκη. Πώς λέγεται η πεταλούδα στα τουρκικά? Εμπριμέ κουνούπ. Πώς λέγεται στα ισπανικά η έκτρωση? Αντίος εμβριός. Πώς λέγονται οι κάτοικοι της Κούβας? Κουβάδες. Πώς λέγεται αυτός που είναι θαμμένος στο όρο Σινά? Συναχωμένος. Πώς λέγεται το κουτί παραπώνων στα τουρκικά? Αϊσιχτέρντουλα. Πώς λέγεται αυτός που βάζει το χέρι του στην πρίζα? Μαλάκας.